Στην Ένωση Αθέων οργανώνουμε δράσεις χωρίς Θεό. Κάνουμε και καλό χωρίς Θεό. Συνεχίζουμε με συνεντεύξεις χωρίς Θεό. Έλα μαζί μας. Πρότεινε και εσύ τη συνέντευξη χωρίς Θεό που θα ήθελες να δεις. Σήμερα έχουμε την τιμή και τη χαρά να φιλοξενούμαστε στο σπίτι του μεγάλου μας πνευματικού ανθρώπου, του δοκιμιογράφου, ποιητή και συγγραφέα Νίκου Δήμου. Κύριε Δήμου, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τιμή μας κάνετε να μας φιλοξενείτε στο σπίτι σας και να μας δίνετε συνέντευξη. Εγώ χαίρομαι που θα μιλήσουμε για ένα θέμα που με απασχολεί από την ηλικία των 3,5 ετών. Τι είναι για σας η αθεία? Πρέπει να πω ότι ουδέποτε είχα πρόβλημα με την αθεία, γιατί ουδέποτε πίστεψα στο Θεό. Δηλαδή εγώ είμαι απογενετής άθεος. Δεν προσπάθησαν οι γονείς μου, οι οποίοι είχαν τις δικές τους πεποιθήσεις. Έτσι δεν είχα την εμπειρία του να γίνω άθεος, γιατί δεν πίστευα σε τίποτα. Όταν κάποτε βέβαια βρέθηκα μπροστά στο ερώτημα, προσπάθησα να καταλάβω το ερώτημα. Προσπάθησα να καταλάβω τι εννοούσαν οι άλλοι με Θεό. Κατάλαβα ότι εννοούσαν διάφορα πράγματα, ο καθένας διαφορετικά. Άλλος τον ήθελε για παρηγοριά, άλλος για προστασία, άλλος για σιγουριά, όλος αυτός ο κόσμος γύρω μας. Ξεκινώντας από τη φύση γύρω μας και πηγαίνοντας στους γαλαξίες, πώς έγινε, ποιος τον έκανε. Και είναι πολύ φυσικό, γιατί η σκέψη μας είναι τέτοια, το ότι κάθε πράγμα που συμβαίνει έχει μια αιτία. Και αν δεν την έχει, προσπαθούμε να τη βρούμε, ακόμα και να την εφεύρουμε. Λοιπόν, εγώ θεωρώ ότι είναι πολύ φυσικό οι άνθρωποι να πιστεύουν σε Θεό. Και γι' αυτό και δεν τσακώνομαι. Σέβομαι απόλυτα το δικαίωμά σας να πιστεύετε. Φτάνει να μην ανακατεύεστε στη ζωή μου. Στο ειρωνικό νεοελληνικό λεξικό, το πρώτο ρήμα είναι η λέξη αγάπη. Γράφεται ότι είναι η ύψιστη χριστιανική αρετή. Καθημερινά τη βιώνουμε στις σχέσεις που έχουν οι εκκλησίες, οι ιεράρχες και οι απλοί χριστιανοί μεταξύ τους. Θέλω να μου πείτε ποια είναι η σχέση σας με το ιερατείο. Υπογραμμίζω ότι το βιβλίο λέγεται ειρωνικό λεξικό και με αυτή την έννοια της ειρωνίας γράφτηκε αυτή η φράση που είπατε τώρα, διότι βλέπουμε να σφάζονται και να σκοτώνονται μεταξύ τους οι ιεράρχες, οι διάφοροι διάκονοι και αρχιδιάκονοι, και να συμβαίνει πάρα πολύ συχνά η αρετή της αγάπης, που παρένθεση είναι για μένα μια τεράστια υπόθεση, να αναποδογυρίζεται από τους ανθρώπους που είναι ταγμένοι να την ασκούν. Εσείς, κύριε Δήμου, ως Ευρωπαίος πολίτης, ποια είναι η άποψή σας για το ότι το Υπουργείο Παιδείας είναι και θρησκευμάτων και έρευνας? Όλα αυτά ταιριάζουν μεταξύ τους? Νομίζω ότι καταδεικνύει το γεγονός ότι ακόμα εμείς δεν έχουμε απαλλαγή από τα κατάλοιπα του παρελθόντος. Δεν έγινε τίποτα στην Αγία Λάβρα στις 25 Μαρτίου. Ο πατρών Γερμανός ήταν εναντίον της Επαναστάσεως, όπως ήταν και όλοι οι αρχιπαπάδες, γιατί ήταν άνθρωποι του Σουλτάνου. Το λάβαρο της Επαναστάσεως κατασκευάστηκε 70 χρόνια μετά από την έναρξη της Επαναστάσεως. Λοιπόν, και η ημερομηνία ήταν λάθος. Και η ημερομηνία ήταν λάθος, γιατί η Επανάσταση άρχισε 3 μέρες πριν. Το κρυφό σχολείο βεβαίως ήταν μύθος και χρειάστηκαν 200 χρόνια
για να διαψευστεί από τους ιστορικούς. Δεν υπήρχε κανένας λόγος να είναι κρυφό το σχολείο, διότι οι Τούρκοι με το σύστημα των Μιλιέτ που είχαν, που χωρίζανε τους υπηκόους της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας ανάλογα με τις θρησκείες τους, έτσι υπήρχε το Μιλιέτ των Εβραίων, το Μιλιέτ των Ορθοδόξων, το Μιλιέτ των Καθολικών όσοι ήταν τέλος πάντων, το Μιλιέτ των Μαμεθανών βεβαίως κτλ. Δεν ανακατευόταν καθόλου στα θέματα αυτά. Το μόνο που ζητούσε από τον Πατριάρχη, ο οποίος Πατριάρχης ήταν αρχηγός του Μιλιέτ των Ορθοδόξων, ήταν οι Ορθόδοξοι να πληρώνουν το χαράτσι. Εφόσον πληρώνανε το χαράτσι, θέλουν να κάνουν σχολεία, πανεπιστήμια, παγοδρομίες, ό,τι θέλουν να κάνουν. Δεν ασχολείται. Λοιπόν, άρα δεν υπήρχε κανένας λόγος να είναι κρυφό το σχολείο. Και δεν ήταν. Υπήρχαν και λειτουργούσαν μέσα στα χρόνια της τουρκοκρατίας ένα σωρό σχολεία και ακαδημίες και πανεπιστημιακές σχολές, που βέβαια όμως έπρεπε να λειτουργούν κάτω από την αιγίδα της Εκκλησίας, και μερικοί άνθρωποι που είχαν το θράσος, ας πούμε, να διδάξουν Κοπέρνικο, να διδάξουν Γαλιλαίο, να διδάξουν Νεύτωνα. Αυτά ήταν του διαβόλου πράγματα ως γνωστόν. Ο Μεθόδιος Ανθρακίτης, ένας σπουδαίος άνθρωπος, πέθανε σε ένα μπουντρούμι, τον έκλεισε η Εκκλησία, επειδή δίδασκε Νεύτωνα. Εσείς είστε υπέρμαχος του να υπάρχουν αποτεφρωτήρια ή όχι? Κοιτάξτε, η ερώτηση είναι περιττή. Έχω κάνει ολόκληρο αγώνα για αυτό το πράγμα. Το γεγονός ότι πέρασε το 1996 ο νόμος για τα αποτεφρωτήρια, ο οποίος έχει περάσει εδώ και 20 χρόνια και δεν έχει ακόμα υλοποιηθεί, οφείλεται στις προσπάθειες μιας ομάδας ανθρώπων, μεταξύ των οποίων ήμουν και εγώ. Το Δημοτικό Συμβούλιο του Μαρκόπουλου αποδέχτηκε μια πρόταση για την δημιουργία ενός αποτεφρωτηρίου, το οποίο θα γινόταν σύμφωνα με όλες τις προδιαγραφές κτλ. Και θα ανήκε στον Δήμο, με την έννοια ότι ναι, μεν θα το κάνανε επιχειρηματίες, αλλά τα έσοδα θα πήγαιναν στο Δήμο. Ενεκρίθη πανψηφή η πρόταση και ξεκίνησαν οι εργασίες. Μάλιστα το ξέρω και από μέσα, γιατί ένας φίλος μου παραχώρησε, επειδή είχε μια έκταση του Μαρκόπουλου, παραχώρησε ένα κομμάτι από αυτή την έκταση για να ολοκληρωθεί ο χώρος που θα γινόταν το αποτεφρωτήριο. Και ξεκινάει εκστρατεία ο Νικόλαος Μεσογέας να εκφοβίζει τους δημοτικούς συμβούλους, να ξεκινάει να κάνει κηρύγματα, να ξεσηκώνει τον λαό, να κάνει συλλαλητήρια και τέτοια πράγματα. Και το αποτέλεσμα είναι ότι 3,5 μήνες μετά την πανψηφή έγκριση έγινε και η πανψηφή ακύρωσης. Απαμψηφή. Ούτε ένας δεν είχε τους όρχες εκεί μέσα να πει όχι, εγώ θα τιμήσω την υπογραφή. Το μάθημα των θρησκευτικών στα ελληνικά σχολεία γίνεται κάπως με έναν τρόπο ομολογιακού χαρακτήρα, σαν κατήχηση. Εσείς θεωρείτε ότι το μάθημα πρέπει να παραμείνει έτσι ή να αλλάξει? Εγώ νομίζω ότι το μάθημα των θρησκευτικών θα έπρεπε να είναι ένα μάθημα που θα εδίδασκε τα παιδιά την αξία της τέχνης που δημιουργήσει η θρησκεία, της φιλοσοφίας και της θεολογίας που δημιούργησε η θρησκεία. Και αυτό βεβαίως για όλες τις θρησκείες. Θα έπρεπε να είναι εισαγωγή σε ένα κλάδο της ανθρώπινης σκέψης και δημιουργίας,
που βασίζεται στις θρησκείες και που μας έδωσε την καπέλα Sistina. Σε ένα λίμα του βιβλίου σας, Ειρωνικό νεοελληνικό λεξικό, υπάρχει η λέξη προσιλητισμός. Γράφεται οποιαδήποτε δραστηριότητα έχουν άλλες μη ορθόδοξες εκκλησίες ή θρησκείες στην Ελλάδα. Τι θέλετε να πείτε με αυτό? Η Ορθόδοξη Εκκλησία κάνει προσελητισμό με 200 τρόπους, ακόμα και το μάθημα των θρησκευτικών που λέγαμε είναι προσελητισμός, αλλά αυτό δεν θεωρείται προσελητισμός. Το Σύνταγμα λέει ότι απαγορεύεται ο προσελητισμός. Δεν λέει απαγορεύεται ο προσελητισμός από τους καθολικούς και επιτρέπεται στους Ορθόδοξους, λέει απαγορεύεται ο προσελητισμός. Άρα η Εκκλησία παρανομεί με το ότι προσελητίζει. Ότι θα έπρεπε να υπάρχει χωρισμός κράτους και Εκκλησίας, αυτό είναι δεδομένο. Δεδομένο. Είναι αστείο, είμαστε η μόνη χώρα στην Ευρώπη. Ποια είναι η άποψή σας για τον ήπιο βαπτισμό? Καταρχήν εγώ νομίζω ότι θα έπρεπε να καταργηθεί ο βαπτισμός γενικώς. Δεν χρειάζεται. Ονοματοθεωσία και τελειώσαμε. Εάν γίνεται, να γίνεται όταν είναι κανείς ενήλικος και αποφασίζει εν γνώση του αντικειμένου ότι θέλει να γίνει χριστιανός ή βουδιστής ή συντοιστής ή ανημιστής ή κανίβαλος, ό,τι θέλει τέλος πάντων. Αλλά να γίνεται όταν ο άνθρωπος μπορεί να αποφασίσει τι θέλει να γίνει και όχι να γίνεται όταν είναι ένα ανυπεράσπιστο νήπιο. Σε ποιον άξονα θα ευχόσασταν να κινηθεί η ανθρωπότητα ιδεολογικά και πρακτικά στο μέλλον? Περισσότερη ελευθερία και περισσότερη δικαιοσύνη. Αυτά είναι τα δύο πράγματα. Πιστεύω ότι αν υπάρχει ελευθερία και δικαιοσύνη, ο κόσμος θα πηγαίνει καλά. Αν υπάρχει ελευθερία χωρίς δικαιοσύνη, τότε θα είναι ένας άδικος κόσμος, ένας κόσμος των λίγων ισχυρών και των πολλών ανίσχυρων. Αν υπάρχει δικαιοσύνη χωρίς ελευθερία, τότε μιλάμε για ένα γκούλαγκ. Έχετε χαρακτηρίσει τον εαυτό σας ως άθεο χριστιανό. Πώς το σχολιάζετε αυτό? Είναι αυτονόητο ότι ο χριστιανισμός και ιδιαίτερα η επί του όρους ομιλία είναι ένα από τα πιο ωραία κείμενα και τα πιο ουσιαστικά κείμενα που έχουν γραφτεί ποτέ. Είμαι λοιπόν θαυμαστής αυτού του χριστιανισμού, ενώ δεν έχω καταφέρει να βρω τον Θεό. Γι' αυτό λοιπόν θεωρώ τον εαυτό μου έναν άθεο χριστιανό. Κύριε Δήμο, σας ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου για αυτή την υπέροχη συζήτηση που κάναμε. Να είστε καλά, ελπίζω να ζήσετε πολλά χρόνια ακόμα, να δείτε όλα αυτά που θέλετε όπως θα θέλετε, να έχετε ελευθερία και δικαιοσύνη στη ζωή σας. Μακάρι να την έχω εγώ, να την έχουν κι άλλοι. Το θέμα είναι ότι όσα χρόνια και να ζήσει κανείς είναι λίγα.